Για πάνω από 1000 χρόνια, το κείμενο της προφητείας παρέμεινε ένα μεγάλο μυστήριο. Εκείνος που μπόρεσε να την αποκρυπτογραφήσει ήταν 13 μόλις χρόνια πριν από την αποφράδα μέρα της άλωσης της πόλης, ο μετέπειτα πατριάρχης και σοφός της Ορθοδοξίας, ο Γεννάδιος Σχολάριος. Το κείμενο της επιγραφής προφητείας, όπως ακριβώς βρέθηκε πάνω στην πλάκα του μνήματος, ήταν το παρακάτω. Το ενιγματικό αυτό κείμενο της επιγραφής προφητείας το αποκωδικοποίησε μόλις το 1440 ο Γεννάδιος Σχολάριος, όπως είπαμε. Την πρώτη της συνδίκτου, η βασιλεία του Ισμαήλ, ο καλούμενος Μωάμεθ, μέλη διανατροπώσει γένους των παλαιολόγων, την επτάλογο κρατήσει έσωθεν βασιλεύσει, έθνη πάμπολα κατάρξει και τα νήσους ερημώσει μέχρι του εξήνου πόντου. Ιστρογείτονας πορθήσει την 8η της συνδίκτου, εις τα βόρεια τα μέρη μέλη, τη για να στρατεύσει τη 10η της συνδίκτου, τους Δαλματάς τροπώσει. Πάνιν επιστρέψει έτη χρόνων, της Δαλματάς, πολέμουνε γύρι μέγαν, μερικών τα συντριβήνε. Και τα πλήθη και τα φύλλα συνοδοί των εσπερίων για θαλάσσης, και ξηράς των πόλεμων συνάψουσιν και τον Ισμαήλ τροπώσουν. Τον απόγονον αυτού βασιλεύσει η έλα των μικρών ολίγων. Το δε ξανθός γένος, άμα μετά των πρακτόρων όλων Ισμαήλ τροπώσουν, την επτάλοφον επάρων μετά των προνομίων. Τότε πόλεμον εγείρουν έμφυλων υγριωμένων, μέχρι της 5ης ώρας, και φωνή βοήσει τρίτον. Στείτε, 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 με τα φόβους πέσατε πολλά σπουδαίως, εις τα δεξιά τα μέρη, άνδρα ευρείτε γενναίων θαυμαστών και ρωμαλαίων, τούτο έξετε. Δεσπότην φίλος γάρε μου υπάρχει, και αυτόν παραλαβώντε, θέλημα εμού πληρούτε. Η επιγραφή προφητεία του τάφου του Μεγάλου Κωνσταντίνου αφορά σε γεγονότα 17 ολόκληρων αιώνων, από την εποχή του Κωνσταντίνου, τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν, μέχρι και τη δική μας. Προλέγει την ακμή και την εξάπλωση των Μογγόλων Τούρκων και την άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1453. Προλέγει την νίκη των Ασιατών επί των βορείων λαών και την πολιορκία της Βιέννης από τους Μογγόλους Τούρκους το 1683. Αλλά προλέγει και τη συντριβή των Τούρκων στους Βαλκανικούς πολέμους του 1912 και 1913. Και τέλος, επαληθεύτηκε και η γέννηση δημιουργία της Νέας Τουρκίας επάνω στη στάχτη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, υπό τον σφαγεία των Ελλήνων, τον Ντονμέ, Μουσταφά και Μάλα τα Τούρκ. Μέχρι αυτό το σημείο, η προφητεία της θαυμαστής επιγραφής επαληθεύτηκε απόλυτα. Μένει τώρα να επαληθευτεί και το υπόλοιπο μέρος της, που αρχίζει από τη φράση «Το δε ξανθό γένος, άμα μετά των πρακτόρων όλων Ισμαήλ, τροπώσουν και τελειώνει το θέλημα εμού πληρούτε». Όσοι Ισμαήλ στο Βυζάντιο αναφέρονταν στους Μογγολοτούρκους μουσουλμάνους και βέβαια ξανθό γένος είναι η Ρωσία. Μιλάει λοιπόν για τη συντριβή των Τούρκων από τη Ρωσία και τους δορυφόρους της, δηλαδή πράκτορος στο κείμενο, σε ένα πόλεμο που κανείς δεν ξέρει πότε θα γίνει. Αλλά καθώς βλέπετε, τα γεγονότα είναι κοντά. Προλέγει πως η Κωνσταντινούπολη θα κυριευθεί από τους Ορθόδοξους Ρώσους, λέγοντας πως το δε ξανθό γένος, άμα μετά των πρακτόρων όλων Ισμαήλ τροπώσουν, την επτάλοφον επάρουν μετά των προνομίων. Και εκεί πέρα θα ακολουθήσει και θα γίνει φοβερός πόλεμος, ίσως ο τρίτος παγκόσμιος. Μένει να δούμε μόνο πότε και αν θα επαληθευτεί. Άλλωστε, πολλοί Άγιοι έχουν μιλήσει για αυτόν τον πόλεμο. Ο καθής λοιπόν μπορεί να πιστέψει ό,τι θέλει, αλλά οφείλει να έχει και υπόψη του πως πολλές φορές πράγματα τα οποία δεν πιστεύουμε μας εκπλήσουν.